Διαφορετική ημέρα ξημέρωσε και για τους πολίτες της Κρήτης, καθώς από νωρίς το πρωί πολίτες κυκλοφορούν χωρίς μάσκα σε εξωτερικούς χώρους όπου δεν παρατηρείται συνωστισμός και συγχρονισμός. Χαλαρώσαμε λίγο από τη μάσκα λόγω και της ζέστης, αλλά δεν ξέρουμε κατά πόσο θα είμαστε ασφαλείς ή όχι. Είμαστε σε δίλημα. Σήμερα που τη βγάλατε, πώς νιώθετε? Κάπως πιο άνετα, λόγω και της ζέστης. Βγάζουμε. Από πότε, από σήμερα? Ναι. Δηλαδή στο εξωτερικό, στους εξωτερικούς χώρους. Χώρους. Τη βγάζουμε. Αλήθεια. Αλήθεια. Ωραία, να είστε καλά, ωραία. Πολύ, ναι, είναι όντως. Γιατί τώρα με τέτοια ζέστη είναι, δεν γίνεται. Βγάλετε, ναι. Κάνετε. Θα τη βγάλουμε. Επειδή έχω νεογέννητο, εγώ θα την κρατήσω ακόμα. Είσαι πιο ελεύθερος. Αυτό αισθάνεσαι. Ναι. Ελευθερία. Ναι, γιατί με τη μάσκα ουσιαστικά με τη ζέστη δεν παλεύεται. Εγώ όπως αισθάνομαι. Για λίγο θα τη φοράω ακόμα και βλέπουμε. Όμως η ζωή μας έχει αλλάξει. Έχει αλλάξει. Οπωσδήποτε έχει αλλάξει. Δεν θυμίζει κάτι προ-κορονοϊό? Όχι βέβαια. Αλλά πιστεύω θα ξανασυνέλθουμε πάλι στα παλιά μας. Και εγώ είμαι νέος, θα το ξεπεράσω, και, αλλά στο σπίτι δεν μπορούν με τα προβλήματα που έχουν. Ναι. Άρα ναι, μπορώ να τη βγάλω, αλλά οκ. Okay. Αυτά. Πώς αισθάνεσαι τώρα που την έβγαλε? Πιο ελεύθερος λίγο. Τώρα ήρθα από τον δεύτερο εμβολιασμό. Α, μάλιστα. Σκέφτεσαι σήμερα να τη βγάλει τη μάσκα? Όχι. Όχι, μέχρι να περάσουν μερικές μέρες. Χαρακτηριστικές είναι οι εικόνες, η πλατεία Ελευθερίας, στα λιοντάρια και σε πεζόδρομους, με τους πολίτες να χαμογελούν, καθώς σέρονται σχεδόν όλα τα περιοριστικά μέτρα, ενώ άλλοι εξακολουθούν να φορούν τη μάσκα σε εξωτερικούς χώρους, λόγω συνήθειας, όπως σχολίασαν. Από σήμερα βγάζω και εγώ τη μάσκα. Όμως, αν αντικρίσω εικόνες συνωστισμού, θα τη ξαναβάλω. Ελευθερία νιώθουν πολίτες που μίλησαν στο τηλεοπτικό φακό, ενώ άλλοι δεν έβγαλε τη μάσκα λόγω συνήθειας. Το ξέρω, βλέπω να πολλοί το φοράνε και θέμα συνήθειας είναι, να ξέρεις. Αυτό. Συνήθειας. Ναι, αλλά μια που μου το θυμήσατε, τη βγάζω τώρα επί τόπου. Όμως, ο κορονοϊός υπάρχει. Εγώ δεν την καταργώ από τη ζωή μου πλέον τη μάσκα, θα τη φοράω. Για προστασία. Εντάξει, δεν υπάρχει θέμα. Τη συνηθίσαμε. Ενώ σε ό,τι αφορά την εστίαση, αλλάζει το πρωτόκολλο με αύξηση του ανώτατου ορίου παρουσίας μέχρι 10 άτομα ανά τραπέζι από 6 που ισχύει σήμερα. Θα πρέπει να δούμε πάρα πολύ το κομμάτι της στήριξης των επιχειρήσεων, διότι τα καταστήματα υποφέρουν, έχουν συσσωρευτεί πάρα πολλά χρέη. Έχουμε ακόμα δρόμο όσον αφορά το θέμα των κέντρων διασκέδασης που έχει να κάνει με τα άτομα, τα 300 άτομα εδώ, ειδικά στην Κρήτη, που είναι πάρα πολύ μεγάλες οι εκδηλώσεις των γάμων και των βαφτίσεων. Έτσι λοιπόν, και ακόμα και με αυτά τα άτομα, τα 300 άτομα που έχει αυξηθεί, δεν μπορεί να βγει και να είναι βιώσιμη μια επιχείρηση, ένα κέντρο διασκέδασης. Ακόμα επίσης ακούγονται για κάποια κορονογάμους, να το πω έτσι, σε πλατείες όπου είναι ανεξέλεγκτα σε σχέση με μια επιχείρηση. Από τα ξημερώματα της Δευτέρας έρεται η απαγόρευση της κυκλοφορίας. Επίσης εξαιρούνται οι πλήρως εμβολιασμένοι εργαζόμενοι από την υποχρέωση διενέργειας self-test σε χώρους εργασίας και οι αφλούμενοι σε γυμναστήρια 15 ημέρες μετά την ολοκλήρωση του εμβολιασμού.